Ένα κορίτσι σε ένα κρεβάτι αρρώστησε πολύ βαριά. Ένα κορίτσι σε ένα κρεβάτι αρρώστησε πολύ βαριά. Είπε ναι στον έρωτα κι ήρθε στη Θεσσαλονίκη για να βρει το Δημήτρη. Δημήτρη μου, Δημήτρη μου, Δημήτρη μου, πού είσαι? Χρυσαλία και Δημήτρια πάντα μαζί. Χρυσαλία και Δημήτρια πάντα μαζί. Χρυσαλία et Dimitri pour toujours ensemble. Χρυσαλία et Dimitri pour toujours ensemble. Ήρθα στη Θεσσαλονίκη, ήρθα να σε βρω. Στη Θεσσαλονίκη, στο έρωτα την πόλη, έρωτα μου εσύ. Σε αγαπάω. Ένα πιτσιρίκι ήταν στο στρατό, γνώρισε μια παντρεμένη. Η παντρεμένη του είπε όχι, είμαι παντρεμένη. Ο πιτσιρίκης επέμενε πολύ, μέχρι να της πει πόσο την έχει. Κι η παντρεμένη είπε έρχομαι για να σε βρω. Η Χρυσαλία κοίταξε το Δημήτρη, ο Δημήτρης την είχε μεγάλη και σηκωμένη. Η Χρυσαλία του είπε έλα, ο Δημήτρης είπε όχι πάω για δουλειά. Ήρθα στη Θεσσαλονίκη, έγινα γνωστή. Ήρθα στη Θεσσαλονίκη για να δω το Δημήτρη. Γνώρισα την αγάπη και τώρα είμαι άρρωστη. Κάθε μέρα παλεύω με την υγεία μου και φοβάμαι μη πάθω κάτι για το Δημήτρη. Τι θα απογίνει χωρίς εμένα? Το μυαλό μου πάει παντού. Δεν θέλω να μπω στο νοσοκομείο, αλλά κάθε μέρα πονάω κι υποφέρω απ' τους πόνους και το παλεύω για το Δημήτρη. Γεια σας παιδιά.